Γεια σας φίλες μου, σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μου το Celeste. Σήμερα θα δούμε μαζί ένα πολύ όμορφο τσαντάκι. Το έχω φτιάξει με μεταλλικό νήμα κορδέλα. Έχω χρησιμοποιήσει ένα frame 18 εκατοστά και μία αλυσιδούλα για να το κρατάμε και έχω βάλει και φόδρα από μεταξωτό ύφασμα. Θα δούμε πώς θα φτιάξουμε τη φόδρα. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να το αφήσετε σκέτο, είναι τόσο όμορφη η πλεξούλα που δεν θα χρειαστείτε φόρμα. Θα δούμε πώς θα κάνουμε αυτήν την πολύ όμορφη βάση. Η πλεξούλα που θα κάνουμε είναι η πλέξη ρατάν και πάμε να το δούμε. Για το συγκεκριμένο νήμα θα χρησιμοποιήσω ένα βελονάκι 6,5 νούμερο. Το τσαντάκι πήρε την κούκλα των 200 γραμμαρίων και μου έχει περισσέψει και αυτό. Θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας κάνοντας 10 γαϊτανάκια στον αέρα. Θα αφήσουμε μία κλωστούλα περίπου 20 εκατοστά στην άλλη άκρη. Ξεκινάμε. Το πρώτο δεν το μετράμε. Ένα, 2, 10. Έχουμε κάνει μία αλυσίδα, 10 γαϊτανάκια στον αέρα. Θα βγάλουμε το βελονάκι μας και θα το βάλουμε από την αντίθετη πλευρά της θηλιάς μας. Κοιτάμε να έχουμε την κλωστούλα μας από την ανάποδη πλευρά να κοιτάει προς τα πάνω. Παίρνουμε μία θηλιά, τη βγάζουμε, κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και αυτό είναι το πρώτο μας άρρηκτο. Συνεχίζουμε, μπαίνουμε στο ίδιο ακριβώς σημείο που κάναμε το πρώτο. Κοιτάμε την κλωστή μας να είναι από την ανάποδη πλευρά γυρισμένη. Σηκώνουμε μία θηλιά, βγάζουμε το βελονάκι μας, παίρνουμε τη θηλιά την πρώτη και ανάποδα τη δεύτερη. Περνάμε τη μία μέσα στην άλλη. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Έχουμε δημιουργήσει τα δύο μας πρώτα φυλάκια. Ξεκινάμε λοιπόν την πρώτη σειρά της πλέξης μας. Πάμε στο επόμενο γαϊτανάκι. Δεν ξεχνάμε την κλωστή μας να είναι ανάποδα. Σηκώνουμε θηλιά, βγάζουμε το βελονάκι μας, περνάμε αντίθετα το ένα μέσα στο άλλο. Κλείνουμε τη δουλειά μας με ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Συνεχίζουμε, πάμε στο επόμενο, κλωστούλα, βάζουμε το βελονάκι, παίρνουμε θηλιά, ανεβάζουμε αρκετά την κλωστούλα μας, βγάζουμε το βελονάκι, περνάμε τη μία θηλιά από την αντίθετη πλευρά την άλλη και την περνάμε μέσα στην πρώτη. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι να τελειώσουμε, να φτάσουμε στην άκρη της σειράς μας. Για να το δούμε πάλι, βάζουμε το βελονάκι μας, παίρνουμε κλωστούλα, σηκώνουμε, βγάζουμε το βελονάκι, παίρνουμε τη μία θηλιά μέσα στην άλλη, σφίγγουμε λίγο. Στο επόμενο.
παίρνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Πάμε πάλι, ελέγχουμε πάντα την κλωστούλα μας. Βάζουμε το βελονάκι μας, σηκώνουμε την κλωστούλα μας, δίνουμε όλο το φάρδος της κλωστής για να αναδείξουμε την πλεξούλα μας. Βγάζουμε το βελονάκι, το περνάμε στην πρώτη και ύστερα στη δεύτερη ανάποδα. Περνάμε τη μία μέσα στην άλλη. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αυτή είναι η πλεξούλα ρατάν. Συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Έχουμε φτάσει στην άκρη της σειράς μας. Βλέπουμε εδώ έχουμε την πρώτη γωνία με τα 2 μέσα στο ίδιο και 2, 4, 6, 8 και 1, 9. Τώρα θα κάνουμε στο τελευταίο αυτό θυλάκι, γαϊτανάκι, θα κάνουμε 4 άριχτα. Παίρνουμε κλωστούλα, σηκώνουμε αρκετά, βγάζουμε το βελονάκι μας, το πάμε στην αντίθετη κατεύθυνση, περνάμε πρώτα το μεγάλο, ύστερα το μικρό και το ένα μέσα στο άλλο έχουμε δημιουργήσει το πρώτο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4 άριχτα στον ίδιο πόντο. Συνεχίζουμε και τώρα θα πλέκουμε ακριβώς στην αντίθετη πλευρά, έχοντας καθρέφτη το ένα γαϊτανάκι με το άλλο. Βάζουμε τον πόντο, το βελονάκι μας εδώ, σε αυτό το σημείο. Δεν ξεχνάμε να ελέγχουμε την κλωστή μας. Τραβάμε, βγάζουμε το βελονάκι, περνάμε. Κλείνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Έχουμε φτάσει στο τέλος της σειράς, έχουμε ολοκληρώσει τον πρώτο γύρο. Εδώ λοιπόν έχουμε τα 2 πρώτα, θα κάνουμε ακόμα 2 στο ίδιο γαϊτανάκι.
έτσι ώστε να γίνουν 4 άριχτα, όπως είναι και από εδώ 4 άριχτα. Ένα, δύο, σε αυτό το σημείο που είμαστε δεν θα κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα ψάξουμε να βρούμε αυτή εδώ την κλωστούλα, το σημείο αυτό, θα βάλουμε το βελονάκι μας από την πίσω πλευρά, θα τραβήξουμε τη θηλιά και θα τη φέρουμε σε αυτό το σημείο για να κλείσουμε τη σειρά μας. Παίρνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά μας σε αυτό εδώ το σημείο. Βλέπουμε ότι έχουμε ολοκληρώσει τον πρώτο κύκλο. Μία πλευρά έχουμε 2 εδώ και 2 εδώ, άρα είναι η πρώτη μας γωνία, και εδώ είναι η δεύτερη γωνία, 1, 2, 1, 2, μέσα στο ίδιο. Θα δουλεύουμε λοιπόν σε αυτές τις γωνίες. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι μία βάση τετράγωνη για οποιαδήποτε τσαντούλα θέλουμε. Ακριβώς ακολουθούμε αυτό, με τη διαφορά ότι κάθε φορά που ανεβαίνουμε σειρά κάνουμε μία αύξηση. Έχουμε τελειώσει λοιπόν τον πρώτο μας κύκλο και ξεκινάμε. Βάζουμε το βελονάκι μας ανάμεσα στα 2 βλέπετε εδώ δημιουργείται ένα V. Εδώ θα βάζουμε το βελονάκι μας, όπως το έχουμε βάλει και εδώ. Σηκώνουμε την κλωστή μας, βάζουμε στην αντίθετη κατεύθυνση το βελονάκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ένα ακόμα στο ίδιο σημείο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Έχουμε ξεκινήσει τη δεύτερη σειρά. Έχουμε κάνει 2 άριχτα και ξεκινάμε να πλέκουμε τη δεύτερη σειρά. Τώρα θα πλέκουμε ανάμεσα στα 2 της προηγούμενης σειράς.
Έχουμε λοιπόν την πρώτη μας γωνία με 2 άριχτα και ξεκινάμε τη δεύτερη σειρά κάνοντας ανάμεσα στα 2 της προηγούμενης 1. Θα πλέκουμε 1 μέχρι να φτάσουμε στη δεύτερη μας γωνία. Και φτάσαμε στη δεύτερη γωνία που έχουμε αυτά τα 2 άριχτα μέσα στην ίδια θηλίτσα. Πάμε ανάμεσα σε αυτά τα 2 και θα κάνουμε 2 ακόμα. Ένα. Δεν ξεχνάμε το γαϊτανάκι στον αέρα και 1 ακόμα στο ίδιο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Εδώ που έχουμε το μόνο του, θα κάνουμε σε αυτό το σημείο 1. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και εδώ που έχουμε τα 2 ανάμεσα θα κάνουμε 2. Είναι η τρίτη μας γωνία. Ένα. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και 1 ακόμα. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε, πηγαίνουμε στην απέναντι σειρά και κάνουμε ένα ανάμεσα στα 2. Ένα. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα,
ανάμεσα στα δύο. Μέχρι να φτάσουμε στην τέταρτη γωνία. Έχουμε πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Πάμε για την τέταρτη γωνία να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη μας σειρά. Φτάσαμε λοιπόν και στην τέταρτη γωνίτσα μας. Έχουμε την τέταρτη γωνία που έχει τα δύο άριχτα. Εδώ πάλι θα κάνουμε δύο άριχτα. Ένα, δύο, εδώ που είναι το μονό θα κάνουμε ένα άριχτο. Και να θυμάστε ότι εδώ που τελειώνουμε δεν θα κάνουμε γαϊτανάκι στον αέρα. Αυτή είναι η πρώτη γωνίτσα μας, αυτή είναι η δεύτερη γωνίτσα μας, αυτή είναι η τρίτη γωνιά και αυτή είναι η τέταρτη. Ψάχνουμε να βρούμε αυτό εδώ, το θυλάκι μας. Βάζουμε το βελονάκι από την πίσω πλευρά, γυρνάμε, παίρνουμε τη θηλίτσα που έχουμε σε αναμονή, την βγάζουμε. Τώρα θα κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και είμαστε έτοιμες να ξεκινήσουμε την τρίτη μας σειρά. Είμαστε στην πρώτη γωνία, θα κάνουμε πάλι δύο ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Ένα, δύο,
Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Μπαίνουμε στην τρίτη σειρά μας. Θα κάνουμε πάλι από ένα ανάμεσα στα δύο της προηγούμενης. Και θα συνεχίσουμε να πάμε στην δεύτερη γωνία, όπου εκεί πάλι θα κάνουμε 2, 1, 1, 2. Και με αυτόν τον τρόπο θα δημιουργήσουμε μία τετράγωνη βάση για οποιαδήποτε τσάντα θέλουμε, σε οποιοδήποτε μέγεθος θέλουμε. Έχουμε φτάσει στη δεύτερη μας γωνία, είμαστε στην τρίτη σειρά, 1, 2, 3 σειρές, το βλέπουμε και από εδώ, ενώ από εδώ έχουμε 1, 2, άρα είμαστε στη δεύτερη σειρά. Εδώ που είναι τα 2 θα κάνουμε πάλι 2 για να κάνουμε την αύξησή μας. Ένα, δύο μέσα στη γωνίτσα. Τώρα θα κάνουμε 1, ένα, και έχουμε φτάσει στην τρίτη γωνία μας, όπου θα κάνουμε την αύξηση . 1, 2. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα συνεχίσουμε πάλι να ολοκληρώσουμε και την τρίτη σειρά από εδώ. 1, 2, 1, 2, 3, βλέπετε, για να φτάσουμε στην τέταρτη γωνία μας. Όταν θα έχετε φτάσει τη βάση στο μέγεθος που εσείς θέλετε, ανάλογα πόσο μεγάλη τσάντα θέλετε να κάνετε, τότε θα συνεχίσετε, θα πλέκετε γύρω γύρω χωρίς να κάνετε αυξήσεις καθόλου, οπότε θα έρθει το πλεκτό και θα αρχίσει να ανεβαίνει. Εγώ θα κάνω κάνα 2 σειρές ακόμα για να φτάσω το μέγεθος που θέλω. Και μετά θα πλέκουμε χωρίς καθόλου να κάνουμε αυξήσεις στις γωνίες. Έτσι λοιπόν κάνουμε μια τετράγωνη βάση για οποιοδήποτε πλεκτό μας. Φτάσαμε και στην τελευταία γωνίτσα.
κάνουμε 2, στην τρίτη γωνία είμαστε, κάνουμε τα 2 μονά όπως κάναμε απέναντι, 1, 2, και φτάσαμε στην τέταρτη γωνία της τρίτης σειράς. 1, 2, 3, ελέγχουμε, 1, 2, 3. Ολοκληρώνουμε τη σειρά όπως και στις άλλες, κλείνοντας εδώ, βάζουμε το βελονάκι στο πίσω θυλάκι του πόντου, γυρνάμε, τραβάμε το τελευταίο θυλάκι που έχουμε κάνει, το βγάζουμε και εκεί πλέον κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε πάλι να κάνουμε την αύξησή μας. Κάνουμε 2 στα 2 και από 1, οπότε ξεκινάμε την τέταρτη σειρά. Έτσι γίνεται λοιπόν η τετράγωνη βάση. Με αυτόν τον τρόπο την μεγαλώνετε όσο εσείς θέλετε. Εάν θέλετε να την κάνετε μεγαλύτερη για πολύ μεγάλη τσάντα, βάζετε λίγο περισσότερους πόντους από αυτούς που έχω βάλει εγώ και από εκεί και πέρα κάνετε αυξήσεις ανά 2 στις γωνίες. Και ενδιάμεσα τώρα θα κάνουμε 1, 2, 3. 2, 2 και θα πηγαίνουμε γύρω γύρω. Όταν φτάσετε στο σημείο που εσείς, στο μέγεθος που εσείς θέλετε, τότε θα συνεχίσετε να πλέκετε γύρω γύρω και θα ανέβει η τσαντούλα στο ύψος που επιθυμείτε. Αυτή είναι η βάση τετράγωνη με το σχέδιο ρατάν. Εδώ βλέπουμε τώρα τελειωμένη τη βάση στο μέγεθος που εγώ θέλω να κάνω. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη γωνία. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη σειρά και από την άλλη πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη σειρά. Αυτό που θέλω να σας δείξω τώρα είναι ότι μετράμε και από τη γωνία να τσεκάρουμε πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη γωνία. Τέταρτο η σειρά. Έχουμε 2 εδώ, 2 εδώ, 2 εδώ, οπότε δεν θα το χάνετε καθόλου το μέτρημα. Θα σας δείξω λίγο ακόμα. Οπότε κάνουμε εδώ 1, 2, 1 ακόμα 3 φορές τα μονάριχτα και ολοκληρώνουμε τη σειρά μας κλείνοντας με το γνωστό μας τρόπο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ανεβαίνουμε στην επόμενη σειρά. Αφού έχουμε ολοκληρώσει και έχουμε φτάσει στο μέγεθος που θέλουμε τη βάση μας,
Τώρα πλέκουμε γύρω γύρω χωρίς να κάνουμε καθόλου αυξήσεις, οπότε το πλεκτό μας θα αρχίσει και θα ανεβαίνει. Αυτό που έχει μείνει να δούμε είναι η κλωστούλα που έχουμε αφήσει πίσω στην άκρη. Θα την περάσουμε σε μία βελονίτσα, θα γυρίσουμε από την καλή του πλεκτού μας και θα ψάξουμε να βρούμε τα δύο σημεία της αρχής. Θα κάνουμε οριζόντιες βελονίτσες, μετά θα πάμε σε αυτό το σημείο, είναι σαν να το πλέκαμε. Εδώ. Για να καλύψουμε τα κενά που έχουν μείνει. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο θα γίνει μια ολοκληρωμένη βάση χωρίς να έχει ατέλειες. Πάμε πάλι εδώ. Βλέπετε. Πάμε εδώ. Και θα κάνουμε όλο το κομμάτι μέχρι να φτάσουμε εδώ. Βλέπετε τι όμορφο που γίνεται. Για να μην έχουμε αυτό, και έτσι ολοκληρώνεται και είναι ένα τέλειο κομμάτι βάσης. Εδώ το βλέπουμε αρκετά ανεβασμένο, είναι περίπου 14 εκατοστά το ύψος του, καθώς βλέπετε γύρω γύρω είναι τέλειο, δεν φαίνεται πουθενά καμία ραφή, ένα ολοκληρωμένο κομμάτι.
Στέκεται πάρα πολύ όμορφα, παρότι είναι το νήμα μαλακό, πάρα πολύ μαλακό, αυτό στέκεται. Λοιπόν, εγώ βρήκα αυτό το frame να το βάλω τελικά. Μ' αρέσει σαν χρώμα, μ' αρέσει πάρα πολύ, του ταιριάζει θεωρώ. Ήθελα να σας φτιάξω καπάκι, δηλαδή μπορώ να σας δώσω την ιδέα, βάζετε εδώ 2 μαρκεράκια και μπορείτε να κάνετε ένα καπάκι, να έρχεται έτσι να κλείνει. Δυστυχώς δεν μου έφτασε το νήμα, μου έχει περισσέψει από την κούκλα αυτό, θα δω τι μπορώ να κάνω. Προς το παρόν, πριν βάλουμε το frame, έχω επιλέξει ένα πολύ ωραίο υφασματάκι που νομίζω ότι του ταιριάζει και θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε τη φόδρα. Η φόδρα λοιπόν είναι το πιο εύκολο σημείο που πολλές από εσάς φοβόσαστε. Δεν είναι τίποτα, μην το φοβόσαστε, θα το δούμε τώρα σε 2 απλά βηματάκια. Καταρχήν, παίρνουμε ένα κομμάτι ύφασμα, το διπλώνουμε στη μέση, μπορεί να έχουμε ένα μεγάλο κομμάτι ύφασμα, θα το διπλώσουμε στη μέση. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω κόψει ένα στις διαστάσεις που το ήθελα. Θα βάλουμε το τσαντάκι μας επάνω. Το πρώτο που θα κοιτάξουμε είναι εδώ να ξεπερνάει τη μισή βάση και επάνω εδώ να είναι ίσα ίσα κόχη με το τσαντάκι μας. Δεξιά και αριστερά πρέπει να έχουμε από 4 έως 6 εκατοστά. Εάν γαζώσετε κατευθείαν μία φορά και είναι καλό το ύφασμά σας, δεν χρειάζεται να έχετε τόσα πολλά εκατοστά. Εμένα επειδή ξεφτάει λιγάκι θα αφήσω λίγο παραπάνω και θα κάνω διπλό γαζί. Θα γαζώσω μία από την καλή πλευρά και θα το γυρίσω να το γαζώσω και από την ανάποδη. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Πάω να το γαζώσω και θα τα πούμε. Κάναμε τα γαζιά μας τα πρώτα. Τώρα θα γυρίσουμε από την ανάποδη το ύφασμά μας και τι θέλουμε να κάνουμε. Θα κάνουμε ένα γαζί ακόμα, το οποίο θέλουμε να καλύψει αυτό εδώ το σημείο, άρα θα διπλώσουμε και θα γαζώσουμε από την ανάποδη. Εάν είναι πάρα πολύ μεγάλο μπορούμε να το κόψουμε και θα κάνουμε ένα γαζί στο σημείο αυτό. Εάν δεν έχετε ραπτομηχανή δεν πειράζει, μπορείτε να κάνετε αυτή τη δουλειά και με το χέρι. Όταν λοιπόν θα γυρίσουμε από την καλή το υφασμά μας, τη φόδρα μας, αυτό εδώ θα είναι κρυμμένο και εδώ θα έχουμε μια καθαρή ραφή. Πάω να το γαζώσω, να το δούμε. Γαζώνοντας εδώ και εδώ για να κρύψουμε τα σημεία που είπαμε, θα φτάσει στο σημείο που θέλουμε για να έχουμε την σωστή απόσταση για τη φόδρα μας. Αυτό ισχύει, οπότε κάνουμε άλλο ένα γαζάκι από εδώ και από εδώ και θα δούμε το τρίτο βήμα, τη γωνίτσα μας. Κάναμε και αυτό το γαζί από την ανάποδη πλευρά. Τώρα γυρνώντας το από την καλή,
έχουμε ένα καθαρό υφασματάκι, μία καθαρή φόδρα. Ωραία. Τι έχει μείνει να κάνουμε τώρα? Τη γωνίτσα μας. Επομένως, γυρνάμε πάλι από την ανάποδη πλευρά. Μετράμε πόσα εκατοστά θέλουμε να έχουμε τη γωνίτσα μας. 5. Η βάση μας είναι 5 εκατοστά. Ωραία. Άρα σηκώνουμε μία γωνίτσα εδώ, η οποία θα είναι 5 εκατοστά. Κάνουμε ένα γαζάκι από εδώ μέχρι εδώ. Βάζουμε μία καρφιτσούλα, γυρνάμε απέναντι, κάνουμε το ίδιο, διπλώνουμε στη μέση και μετράμε τις δύο γωνίτσες. Εδώ λοιπόν που έχουμε την καρφιτσούλα, θα βάλουμε μία καρφιτσούλα και στο απέναντι σημείο. Πέντε εκατοστά. Ωραία. Άρα δεν έχει μείνει κάτι άλλο. Κάνουμε ένα γαζάκι εδώ, ένα γαζάκι εδώ. Είναι το τρίτο βήμα και είναι έτοιμη η φόδρα μας να τη βάλουμε μέσα στην τσαντούλα μας. Μπορούμε, αν θέλουμε, για να μην έχουμε χοντράδια, να κόψουμε εδώ τη γωνίτσα αυτή. Απλά να ξέρετε ότι για να μην ξεφτάει θα κάνετε λίγες πονταρισούλες. Εγώ θα κάνω ένα ζιγζάκ εδώ με τη ραπτομηχανή. Όσοι από εσάς έχετε θα το κάνετε με τη ραπτομηχανή. Και έτσι όπως είμαστε από την ανάποδη πλευρά που έχουμε τη φόδρα μας έτσι, γυρνάμε βρίσκουμε το κέντρο από τη μία πλευρά και από την άλλη. Εδώ έχουμε τα πλαϊνά, παίρνουμε το τσαντάκι μας, το βάζουμε μέσα, του βάζουμε μέσα τη φοδρούλα του και πάρα πολύ απλά ξεκινάμε και το ράβουμε. Εδώ έχουμε την πλαϊνή ραφή, επομένως θα βάλουμε καρφιτσούλα σε αυτό το σημείο. Το ίδιο θα κάνουμε απέναντι. Η πλαϊνή ραφούλα μας, και αφού έχουμε και τα κέντρα θα κάνουμε το ίδιο εδώ. Θα βάλουμε τις καρφιτσούλες μας και θα ράψουμε τη φόδρα μας. Αυτό είναι. Μετά θα τοποθετήσουμε πάρα πολύ εύκολα το frame και θα το ράψουμε. Ωραία. Θα βάλουμε καρφιτσούλες. Πριν να ξεκινήσουμε να το ράβουμε, μπορούμε, αν θέλουμε, να κάνουμε ένα τσεκ, να το γυρίσουμε από την ανάποδη πλευρά
Μη φοβάστε, δεν παθαίνει απολύτως τίποτα. Για να διορθώσουμε τυχόν ατέλειες. Διορθώσουμε τις γωνίτσες μας. Και τα διαφορετικά ύψη, εάν τυχόν υπάρχουν. Είναι ok. Και βέβαια μπορείτε, αν θέλετε και σας διευκολύνει, να το ράψετε και από αυτή την πλευρά. Να κάνετε το ράψιμό σας δηλαδή έχοντας το ανάποδα. Και αφού το ράψετε, μετά το γυρνάτε από την καλή. Έγινε ένα κουκλί, δεν μπορώ να πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Αν σας άρεσε, κάντε εγγραφούλα στο κανάλι μου για να μην ψάχνετε να βρείτε τα tutorial, να σας έρχονται οι ενημερώσεις. Έτοιμο το κουκλάκι μας. Έχει γίνει πανέμορφο. Στέκεται μόνο του, χωρίς να του έχω βάλει τίποτε άλλο εκτός από τη φόδρα. Έχει μια πάρα πολύ όμορφη βάση. Ολοκληρωμένο αποτέλεσμα στις πλευρές, χωρίς να φαίνονται ραφές, χωρίς τίποτα. Το μόνο που έχει μείνει είναι να βάλουμε μία αλυσιδούλα για να μπορούμε να το κρατάμε με την αλυσιδούλα ή βάζουμε μέσα την αλυσιδούλα και το κρατάμε σαν φάκελο. Ένα πολύ όμορφο πορτοφολάκι για όλες τις ώρες στις εξόδους μας, είτε χειμώνα είτε καλοκαίρι. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος το βιντεάκι μου. Μέχρι την επόμενη φορά που θα φτιάξουμε κάτι καινούριο, σας εύχομαι καλά να περνάτε, φιλάκια πολλά, γεια σας!